Θανάσης Παφίλης, λόγω του ότι είμαστε σε προεκλογική περίοδο, έχει δικαίωμα μόνο σε δύο εμφανίσεις να κάνει. Όντως, ναι, υπάρχει περιορισμός. Και είπε, εντάξει, παρότι έχω δύο, δεν γίνεται να λείψω από τον Δημήτρη, η μία και με όλη μου την καρδιά. Και έτσι τον έχουμε κοντά μας. Καλησπέρα, Θανάση μου. Καλησπέρα, Σπύρο, καλησπέρα σε όλους. Θεωρώ ηθική υποχρέωση να το κάνω αυτό το πράγμα. Σε λάτρευε, είμαι στην εκπομπή. Θανάση, σε λάτρευε, Μητροπάδο. Ναι, γνωριζόμασταν χρόνια. Τα υπόλοιπα θα το πούμε. Νομίζω ότι είχε μεσολαβήσει ο Γιώργος ο Κατσαρός για να πάρει άδεια. Να έρθει να τραγουδήσει τον Άγιο Φεβρουάριο του Μούτσι. Έτσι είναι, Μάστρο. Ναι, και μετά κόλλησα εγώ από τον Άγιο Φεβρουάριο και του λέω δεν κάθισε να κάνουμε και τα κύθυρα. Και πήρε άδεια διαρκείας. Και έτσι έγινε. Σπύρο, εγώ τότε τον γνώρισα στη Θεσσαλονίκη. Πού, πώς? Στη φοιτητική λέσχη, σε μια συναισθίαση. Που τραγούδησε τότε που λέει ότι πήρε άδεια. Ο κύριος Κατσαρός ξέρει. Πότε? Το πότε τώρα ήταν πάντως δύσκολα χρόνια. 1972. Άρα. Πιτσιρικάς εγώ τότε. Χούντας Μεσούσης, μάλιστα. Και ωστόσο όμως. Καραχούντα. Είπε, θυμάμαι μια φράση. Θα αλλάξει η κατάσταση και θα συναντηθούμε σε καλύτερα χρόνια. Αυτό μου είχε πει. Ήταν η πρώτη γνωριμία που είχαμε με τον Δημήτρη Μητροπάδο. Ο Δημήτρης τραγούδισε το 1964 με επιλογή του Μίκη, Άξιον εστί, Ρωμιοσύνη, στην Ελλάδα και στην Κύπρο. 18 χρονών παιδί. Και νομίζω ότι αυτό έπαιξε καθοριστικό ρόλο. Και σε μια περίοδο δύσκολη, συνολικά τότε στις συναυλίες πέταγαν πέτρες. Για αντιφρονούντες. Αυτά δεν τα λέω για κανένα άλλο λόγο, αλλά για να καταλάβουμε εκείνο το πράγμα. Αλλά όμως ένα παιδί 18 χρονών που ήρθε από τα Τρίκαλα, που έμαθε ότι ο πατέρας του ζει όταν ήταν 16 χρονών και τον γνώρισε 29 και τον θεωρούσαν μίασμα. Ήρθε στην Αθήνα, ξεκίνησε με το Ζαμπέτα, είναι γνωστό αυτό, και το 1964 τον επιλέγει ο Μίκης Θοδωράκης εκείνη την εποχή. Νομίζω ότι ήταν καθοριστικό για την επόμενη πορεία του. Βάδισε δίπλα στο λαό. Ήταν αυθεντικός ερμηνευτής, ένας αυθεντικός λαϊκός καλλιτέχνης, όχι μόνο επειδή είχε αυτή την απίστευτη φωνή, που παρεμπιπτόντως κάνω μια παρένθεση, με ρώτησε μια φορά κάποιος, μα πώς είναι δυνατόν, λέει, να βγαίνει τέτοια φωνή από αυτόν τον άνθρωπο. Και το απάντησα κι εγώ αυθόρμητα ότι βγαίνει από την ψυχή αυτή η φωνή. Έχει βιώματα ο ίδιος. Γι' αυτό και ερμήνευε τόσο αυθεντικά. Μεγάλωσε με το μεροκάματο. Σπαφίλη, λέγε. Σε βλέπω, ό,τι θέλεις. Ναι, θα πω 3 φράσεις. Δωρικός στο τραγούδι και στη ζωή. Πορεύτηκε με λεβεντιά και με την αλήθεια. Και ένα τελευταίο. Ο μόνος δρόμος που έχει ο λαός είναι η αντίσταση και ο καθημερινός αγώνας μέχρι να αλλάξει την κοινωνία. Αυτά τα είπε ο Μητροπάνος σε μια από τις τελευταίες συνεντεύξεις. Δεν θα ξεχάσω. Στις αρχές του δεκαετίας του 90 που όλα αλλάζαν, ήταν κάπου στο Fix, δεν θυμάμαι πού ακριβώς που τον είχα δει. Και μου είπε το εξής: τώρα που γκρεμίζονται όλα πρέπει να σταθείτε όρθιοι. Αυτό, τίποτα άλλο.